Η Google έχει πέσει θύμα της δικής της πλατφόρμας διαφημίσεων, καθώς κακόβουλοι παράγοντες δημιουργούν ψεύτικες διαφημίσεις Google Authenticator που οθούν το Dear Stealer malware. Για χρόνια, κακόβουλες διαφημιστικές καμπάνιες στοχεύουν την πλατφόρμα αναζήτησης Google, όπου τοποθετούν διαφημίσεις για να μιμηθούν γνωστούς ιστότοπους λογισμικού που εγκαθιστούν malware στις συσκευές των επισκεπτών. Για να γίνουν τα πράγματα χειρότερα, οι hackers μπόρεσαν να δημιουργήσουν διαφημίσεις αναζήτησης Google που εμφανίζουν νόμιμους τομείς. Σε μια νέα καμπάνια malvertising που εντοπίστηκε από την Malwarebytes, οι παράγοντες απειλών δημιούργησαν διαφημίσεις για το Google Authenticator, όταν οι χρήστες αναζητούν το λογισμικό στην αναζήτηση Google για να οθήσουν το Dear Stealer malware. Αυτό που κάνει τη διαφήμιση πιο πιστική είναι ότι εμφανίζει το google.com ως URL, κάτι που σαφώς δεν θα πρέπει να επιτρέπεται όταν ένα τρίτο μέρος δημιουργεί τη διαφήμιση. Σύμφωνα με την Google, οι hackers αποφεύγουν τον εντοπισμό δημιουργώντας χιλιάδες λογαριασμούς ταυτόχρονα και χρησιμοποιώντας χειραγώγηση κειμένου και τεχνικές απόκρυψης. Όταν ένας χρήστης κάνει κλικ στις ψεύτικες διαφημίσεις του Google Authenticator, μεταφέρεται μέσω μιας σειράς ανακατευθύνσεων στη σελίδα προορισμού στη διεύθυνση chromeweboauthenticators.com. Κάνοντας κλικ στο κουμπί «Λήψη Authenticator», ενεργοποιείται η λήψη ενός υπογεγραμμένου εκτελέσιμου αρχείου με το όνομα authenticator.exe που φιλοξενείται στο GitHub. Το αποθετήριο GitHub που φιλοξενεί το κακόβουλο λογισμικό ονομάζεται AuthGG. Η έγκυρη υπογραφή δίνει στο αρχείο αξιοπιστία στα Windows, παρακάμπτοντας πιθανώς λύσεις ασφαλείας και επιτρέποντάς του να εκτελείται στη συσκευή του θύματος χωρίς προειδοποίησεις. Όταν εκτελεστεί η λήψη, θα ξεκινήσει το Dear Stealer malware, το οποίο κλέβει διαπιστευτήρια, cookies και άλλες πληροφορίες που είναι αποθηκευμένες στο πρόγραμμα περιήγησής σας. Συνιστάται στους χρήστες που θέλουν να κατεβάσουν λογισμικό να αποφεύγουν να κάνουν κλικ στα προωθούμενα αποτελέσματα στην αναζήτηση Google, να χρησιμοποιούν πρόγραμμα αποκλεισμού διαφημίσεων ή να προσθέτουν σελιδοδείκτες στις διευθύνσεις URL των έργων λογισμικού που χρησιμοποιούν συνήθως.